Juventus Galatasaray, επαναληπτικός του 5-2, επαναληπτικός της πολύ μεγάλης επικράτησης των Τούρκων. Οι τουρκικές ομάδες γενικά είναι ομάδες χαμηλού ποδοσφαιρικού IQ. Όσα αστέρια για να έχουν, θεωρώ ότι σήμερα θα πάνε σε πολύ κλειστό τέμπο, να κρατήσουν το σκορ, να υπερασπιστούν τα 3 γκολ διαφορά και να περάσουν στην επόμενη φάση έτσι. Θα έχουν στιγμές τους, αλλά θεωρώ ότι η Juventus θα κερδίσει με κάποιο τρόπο. Δεν ξέρω αν θα προκριθεί, αλλά θα πάρει την νίκη, θεωρώ, έστω και για λόγους τιμής, θα την πάρει την νίκη σήμερα στο Τωρίνο. Οπότε θα πάρουμε την νίκη του Juventus και το γεγονός να δεχτεί από μια κάρτα η κάθε ομάδα. Ο Πινέιρο διαιτητής ήταν στο Ολυμπιακό Leverkusen. Οι Τούρκοι θα πάνε το μάτι στο ξύλο, στην καθυστέρηση, στο να σπαταλήσουν τον χρόνο. Οπότε λοιπόν το να πάρουν και δύο μια κάρτα είναι φυσικά ένα σενάριο που παίζει πάρα πολύ. Επίσης, σαν fan bet, αξίζει η κάρτα του τερματοφύλακα Τσακίρ να την πάρουμε από τώρα. Ο Τσακίρ, ο οποίος πιστεύω θα κάνει καθυστερήσει από το πρώτο λεπτό και μπορεί να τιμωρηθεί και από το πρώτο ημίχρονο για καθυστέρηση. Αυτά συνεχίζουμε δυναμικά τόσο σε VIP όσο και σε free περιεχόμενο με ωραίες αναλύσεις όπως αυτή που είδατε. Τα λέμε λοιπόν, Juventus Galatasaray, νίκη Juventus και από μια κάρτα στις δύο ομάδες.